Βλέπετε. Πού είναι. Πού είστε. Με βλέπετε. Εσείς κάντε λίγο focus στον όμορφο. Ναι. Λοιπόν. Αρχίζουμε. Σήμερα λέω να μιλήσω λίγο. Τόσο. Πολύ λίγο. Να πω λίγα λόγια για τους παίχτες, λίγο για τη γυναίκα και τα λοιπά. Λοιπόν, πολύ λίγα όμως. Λοιπόν, αρχίζουμε. Καταρχάς, άμα σε κεράσω κάτι, θα με πεις παίχτουλα. Έτσι, και αυτό είναι σωστό, έτσι. Άμα διαφορήσω, θα μου πεις αδερφή. Άμα σε κοιτάζω, θα μου πεις μαλάκα. Άμα σε γαμίσω, θα σου πω εγώ. Τώρα, εντάξει, αυτά είναι σωστά, είστε λίγο περίεργες οι γυναίκες. Γιατί εντάξει ρε παιδί μου, ας πούμε π.χ. σου μιλάω στο Facebook, έτσι. Σου μιλάω στο Facebook, έτσι, και σε λέω, ξέρω εγώ, π.χ. μου λες είσαι πολύ όμορφος, ευχαριστώ, έτσι, προχωράμε. Σου λέω εγώ, είσαι πολύ όμορφη, κουκλάρα. Και μετά πας και λες στη φίλη σου ότι είμαι παίχτουλας. Γιατί, για να δείξεις ότι είσαι θεά. Wow. Π.χ. πας στο κλαμπ, την πέφτει στη τέλεια γκόμενα που έκανε 4 ώρες για να ετοιμαστεί. Μετά από 1 μήνα σχέσης, παραπονιέσαι γιατί αργεί να ετοιμαστεί όταν βγαίνει. Θα έχεις αυτό που επέλεξες, φίλε, η θεά πάει πακέτο με τις ανασφάλειες. Τώρα άλλο. Λοιπόν, τι άλλο να πεις, είστε λίγο περίεργες οι γυναίκες, π.χ. ξέρω εγώ, παιδιά, πάω τουαλέτα, δεν κράτησε με, πάω τουαλέτα.